Καγκιούζης από τα δεξιά. Σουλτανίδης 0-1 για την Καβάλα. Ο Σουλτανίδης που πήρε την μπάλα από τον Ταραχούλσκι. Στο 17ο λεπτό η Καβάλα προηγείται με 1-0 του Αστέρα. Ο Χιμένε θα βγάλει πάρα πολύ ωραία μπαλιά στον Χανιώτη, σουτάρει. Λίγο out. Ωραία η μπαλιά για τον Σουλτανίδη, ο οποίος θα βρει τον Ταραχούλσκι. Ταραχούλσκι στο Χατζιπαντελίδη, θα πλασάρει. Out. Ξανά ο Τσιμπλίδης. Μπάλα καταλήγει στον Καγκιούζη. Πολύ καλό το σουτ. Ο Κυριακίδης σε ετοιμότητα. Διώχνει. Συνεχίζεται η φάση. Πολύ ωραίο το σουτ. Και 2-0 για την Καβάλα με τον Σουλτανίδη. Ο Σουλτανίδης έκανε 2 τα προσωπικά του γκολ και στο 85 έδωσε το προβάδισμα στην Καβάλα με 0-2 μέσα στον Εύωσμο κοντά στον Ακροτικό Αστέρα. Γενικά πολύ ευχαριστημένο με την νίκη, με την παιχνίδι και την δεύτερη φορά ο Σουλτανίδης κάνει 2 γκολ. Δεν κατορθώσαμε να μπούμε στο παιχνίδι βάζοντας ένα γκολ και μοιραίο είναι όταν ανοίγεσαι και προσπαθείς πάρα πολύ επιθετικά να δεχτείς και δεύτερο γκολ. Είναι η δεύτερη Κυριακή που το παθαίνουμε αυτό.